Λοιπόν, έχω πάρα πολλά μηνύματα και κυρίως απειλές, επειδή δεν έχει ανέβει το blog εδώ και 2 Κυριακές. Παιδιά, ναι, και εγώ στεναχωριέμαι πάρα πολύ, αλλά το καθυστερούμε λίγο γιατί θα είναι πολύ καλύτερο μετά το blog, δεν το σταματάμε, εννοείται ότι δεν το σταματάμε. Αλλά κάντε λίγο υπομονή για να βγει και λίγο καλύτερο. Και τι ήθελα να πω, δείτε τα παλιά! Δείτε τα παλιά! Πόσα blog έχει να δείτε! Γιατί τόσο καιρό δεν έλεγα ότι βλέπω αυτό το όνειρο, πραγματικά, γιατί δεν το έλεγα δημόσια. Μου έχετε στείλει όλοι, έχετε ταυτιστεί όλοι ότι έχετε το ίδιο θέμα όσοι έχετε δουλέψει σέρβις, έχετε αυτό το άγχος. Γιατί μας έχει στοιχειώσει τόσο πολύ το ρημάδι το σέρβις. Τι άγχος είναι αυτό για το αν έχει πάρει την παραγγελία της η κυρία Νίτσα? Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Καθόλου. Άσε που όταν πηγαίνω σε μαγαζιά να πιω ένα καφέ, αγχώνομαι και θέλω να σηκωθώ να βάλω ένα χέρι κι εγώ. Τι κακό είναι αυτό? Ο Κώστας δεν θέλει να πάρουμε μπανάνες με πιτζάμες για μας. Ο Κώστας. Και θέλει να πάρω μόνο εγώ μπανάνες με πιτζάμες και να μην φοράει αυτός. Ο Κώστας. Δηλαδή μία μπανάνο πιτζάμα μέσα εδώ, έτσι. Ο Κώστας. Ο Κώστας λέει ότι θεωρεί, το ταχίνι και το μέλι. ο Κώστας θεωρεί ότι το να φας pancake με σοκολάτα ή ταχίνι με μέλι είναι το ίδιο παχυτικό. Δεν είπε αυτό. Αυτό είπες. Ο Κώστας. Ο Κώστας. Δεν ξέρω αν σας έχω πει ποτέ ότι μέχρι σήμερα, παιδιά, ενώ έχω να δουλέψω σέρβις 6-7 χρόνια, μέχρι σήμερα βλέπω σαν εφιαλτικό όνειρο ότι δεν προλαβαίνω να εξυπηρετήσω όλους τους πελάτες και ότι είμαι μόνη μου και μπουφέ και σέρβις και κάθονται 10 τραπέζια μαζί ταυτόχρονα και παλεύω και... Στον ύπνο μου ήμουνα στο Χασάνα, στα Εξάρχεια. Παιδιά, είχε πάρα πολύ δουλειά χθες βράδυ. Σηκώθηκα από το αλήθεια, δεν έχω προλάβω να τους εξυπηρετήσω.